Ανάψτε φωτιές. Σε ψισταγιά και φούρνο. Μαζέψτε την παρέα σας. Διπλή συνταγή για σήμερα. Μπριζόλες με μπύρα στο παραδοσιακό ξυλόφουρνο, αλλά και κοντοσούβλι με μπύρα ψημένο στα κάρβουνα. Μια διπλή συνταγή του φίλου μας του Γιώργου του Καραγιάννη. Και είμαστε η αδερφή Μαλιόρα. Είμαι ο Γιώργος. Και εγώ Ανδρέας. Μαζί κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Και έχουμε σχεδιάσει και παράγουμε τις ψισταριές Άμπερκιο. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και καλή παρέα. Μέσα από το κανάλι μας μοιραζόμαστε μαζί σας συνταγές αλλά και τεχνικές για ψήσιμο και μαγείρεμα. Ακολουθήστε μας πατώντας εγγραφή, κάντε κλικ στο καμπανάκι για να σας έρχονται ενημερώσεις και ελάτε στην ομάδα του Facebook του Grill Philosophy, όπου έχουμε μαζευτεί πάρα πολλοί ψίστες και ανταλλάσσουμε απόψεις. Συνεργάτης και φίλος ο Γιώργος Καραγιάννης. Σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας με πλούσιο συγγραφικό έργο. Δική του λοιπόν, όπως είπαμε, αυτή η διπλή συνταγή. Ελάτε να την απολαύσουμε παρέα στη συνέχεια. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα λοιπόν και από μένα. Σήμερα έχουμε μπριζόλες, κουντουσούβλια, λαχανικά, πλούσια πράγματα. Δεν είσαι πεις τίποτα? Πλούσια πράγματα είναι, αλλά τι λέει να πάμε να πιούμε κανένα τσιπουράκι. Τι με έχεις τώρα να το στανίζω. Λοιπόν, άντε, φύγει. Να πω εγώ. Πάει για τα τσιπουράκι εγώ. Λοιπόν, να πω εγώ δύο λογάκια για αυτή τη συνταγή του φίλου μας του Γιώργου του Καραγιάννη. Μείνετε μαζί μας για να σας δείξω τα μπαχαρικά και κάποια από τη διαδικασία που θα ακολουθήσουμε. Να σας δείξω αυτά τα λίγα που θα χρησιμοποιήσουμε. Για αυτές τις 5 μπριζόλες θα χρειαστούμε 4 γραμμάρια πιπέρι σε διάφορα χρώματα. Λευκό, πράσινο, κόκκινο και μαύρο. Και 18 γραμμάρια αλάτι, καλό θαλασσινό αλάτι. Και έχουμε και κάποια άλλα μυρωδικά που θα σας τα δείξω στη συνέχεια. Τα χτυπάμε όλα αυτά στο γουδί, να σπάσει το πιπέρι χοντρό. Δεν το θέλουμε να το κάνουμε σκόνη, αλλά χοντρό. Έχω χτυπήσει τα πιπέρια εδώ πέρα μέσα, είναι χοντρά σπασμένα μαζί με το αλάτι. Και τώρα θα περιχύσουμε τις μπριζόλες με μπύρα. Βάλτε μια μπύρα της αρεσκίας σας. Θα ρίξουμε τόση μπύρα, ούτως ώστε να φτάσει περίπου μέχρι τη μέση από τις μπριζόλες, ανάλογα το σκεύος που έχετε. Εμείς εδώ πέρα χρησιμοποιούμε πύλινο σινί για το παραδοσιακό φούρνο, που είναι ό,τι καλύτερο. Λοιπόν, αφού ρίξουμε την μπύρα που χρειάζεται, θα συνεχίσουμε με τα μπαχαρικά. Το αλάτι δηλαδή και το πιπέρι. Και θα το ρίξουμε να πάει παντού. Θα πέσει και μέσα στο ταψί και πάνω στις μπριζόλες. Δεν θα τις γυρίσουμε τις μπριζόλες από την άλλη πλευρά. Γι' αυτό θα φροντίσουμε να πέσει αλάτι και πιπέρια και στο ενδιάμεσο. Τώρα εδώ θα προσθέσουμε πάλι κατά τον ίδιο τρόπο 200 γραμμάρια κρεμμύδι ψιλοκομμένο. Όχι πολτό, αλλά κομμένο σε καρέ ψηλό. Και αυτό θα αφήσουμε λίγο να πέσει πάνω στις μπριζόλες, αλλά και ενδιάμεσα. Και 2 κουταλιές της σούπας γεμάτες σέλινο. Και είμαστε έτοιμοι. Θα το αφήσουμε έτσι, ώσπου να ετοιμάσουμε το φούρνο. Αυτό. Τώρα πάμε να σας δείξω πώς θα μαρινάρουμε το κοντοσούβλι. Λοιπόν, εδώ πάλι στο γουδί έβαλα τα ίδια υλικά, δηλαδή πιπέρι και αλάτι. Το πιπέρι εδώ θα το υπολογίσετε 2 γραμμάρια για 1,5 κιλό κρέας. Έχουμε άλλη αναλογία εδώ.
Το αλάτι θα πάει και αυτό στα 18 γραμμάρια στο 1,5 κιλό κρέας. Πρώτη δουλειά που έχουμε να κάνουμε είναι να περιχύσουμε το κοντοσούβλι μας με 150 περίπου ml μπύρα. Και θα τα ανακατέψουμε μέχρι να απορροφηθεί όλη η μπύρα. Και μετά θα πάμε στο επόμενο στάδιο. Θα χρειαστεί κανένα δεκάλεπτο σίγουρα. Εδώ να σας πω πως για το κοντοσούβλι χρησιμοποιήσαμε πανσέτα, λιάδινα. Λοιπόν, η μπύρα έχει σχεδόν απορροφηθεί μέσα σε 10 λεπτά περίπου. Και τώρα θα προσθέσουμε τα πιπέρια με το αλάτι. Προσθέτουμε και ανακατεύουμε για ομοιόμορφη κατανομή. Πολύ ωραία. Και εδώ θα προσθέσουμε για 1,5 κιλό που είναι το κοντοσούβλι μας, 1,5 κουταλιά της σούπας σέλινο και 150 γραμμάρια ψιλοκομμένο κρεμμύδι. Και κάνουμε ένα καλό μασάζ και θα τα αφήσουμε εδώ να μαριναριστεί για όση ώρα θα χρειαστεί να ανάψουμε τον παραδοσιακό φούρνο για να ψήσουμε τις μπριζόλες και να βγάλουμε τα κάρβουνα από εκεί, γιατί θα ψήσουμε με τα κάρβουνα που θα βγάλουμε από τον παραδοσιακό φούρνο. Οπότε κάνα 2 ώρες περίπου αυτό εδώ θα μαριναριστεί. Και είναι ιδανικό τόσο θα έλεγα και μάλιστα εκτός ψυγείου. Πάμε για τη συνέχεια. Πάμε να ανάψουμε φωτιές. Για να ανάψουμε το παραδοσιακό φούρνο πρέπει να βάλουμε στην αρχή βαμβάκι με ενόπνευμα, λεπτά ξυλαράκια για προσάναμα και αμέσως μετά τα πιο χοντρά. Ρίχνουμε ενόπνευμα να πάει μέχρι πίσω στο βαμβάκι και να έρθει μέχρι μπροστά για να ανάψει εύκολα. Εδώ να συμπληρώσω πως τα ξύλα πρέπει να είναι ξερά, γιατί θέλουμε φλόγα. Κατάλληλη είναι η οξιά. Στην αρχή αφήστε λίγο το παραδοσιακό φούρνο με την πόρτα ανοιχτή, ώσπου να ανάψουν καλά τα κάρβουνα. Όπως βλέπετε τώρα τα ξύλα έχουν ανάψει για τα καλά, γιατί ήταν ξερά. Τώρα μπορούμε να βάλουμε την πόρτα μπροστά στο φούρνο, τη μεταλλική πόρτα, τη βάζουμε με τέτοιο τρόπο μπροστά, ούτως ώστε η καμινάδα να μείνει μέσα στον παραδοσιακό φούρνο. Και αφήνουμε, την ανασηκώνουμε λίγο από κάτω για να μπορεί να μπαίνει αέρας από κάτω, να γίνεται η καύση και από πάνω να φεύγει ο καπνός. Θα το αφήσουμε έτσι ώσπου να καούν τα ξύλα. Λοιπόν, αντικέρνα μας. Ήρθε η ώρα επιτέλους. Έτσι. Έχουμε και ζέστη σήμερα εδώ πέρα, έχουμε το φούρνο. Και δεν έχουμε και κουτά. Έτσι. Και είναι και μια βροχερή μέρα, φθινοπορεινή, ό,τι πρέπει είναι. Άντε γεια μας. Άντε στη γεια μας. Στη γεια σας, παιδιά. Σας κάνουμε σπίτι. Πολύ χορταρικό όμως βλέπω. Τι γίνεται. Έχουμε τόσα κρέατα μετά. Έχουμε τόσα κρέατα. Λοιπόν, η βάση του γύρου μας βοηθάει να σουβλήσουμε εύκολα τα κοντοσούβλια μας. Ξεκινάμε από κομμάτια που έχουν λίπος προς τα έξω και φροντίζουμε να κάνουμε ομοιόμορφη κατανομή του λίπους. Και κλείνουμε τη σούβλα με ένα κομμάτι που έχει λίπος και θα είναι προς τα έξω. Και είναι έτοιμο. Κατά τον ίδιο τρόπο μπορείτε να σουβλήσετε όλα τα κοντοσούβλια και είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο. Ο φούρνος μας έχει γίνει, έχει πυρώσει, έχει ασπρίσει ο θόλος του και φυσικά βγάζουμε τα κάρβουνα που έχουν δημιουργηθεί μέσα στο φούρνο από τα ξύλα και τα βάζουμε δίπλα στην ψισταριά για να ψήσουμε τα κοντοσούβλια. Όσοι έχετε παραδοσιακό φούρνο θα μπορείτε να τον χρησιμοποιείτε για να δημιουργείτε κάρβουνο μέσα στο φούρνο και να ψήνετε με κάρβουνο που δημιουργήσατε από τα ξύλα. Ο φούρνος μας είναι καθαρός,
Και θα βάλουμε την πόρτα με διπλή μόνωση για να δούμε τη θερμοκρασία που θα πιάσουμε μέσα στο φούρνο. Έλα, ήρθε η ώρα. Και τα λαχανικά μας, γιατί έχουμε και άλλα τσιμπουράκια να πιούμε. Έτσι, είπαμε, τα ψητά μας τα συνοδεύουμε πάντα με ομά ή ψητά λαχανικά. Ο πρώτος γύρος ετοιμάζεται. Τα λαχανικά μας ψήθηκαν νωρίτερα και τα βγάλαμε και μείναν τα κουτουσούλια. Σε λίγο θα είναι έτοιμα και θα τα βγάλουμε σε εσωτερική θερμοκρασία τουλάχιστον 75 βαθμούς. Για καλύτερη θερμομέτρηση μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ένα θερμόμετρο λέιζερ. Η θερμοκρασία μας είναι στους 255 βαθμούς στο δάπεδο, 260 και περίπου 270 στο θόλο. Θα περιμένουμε μέχρι τους 240 και μετά θα φουρνίσουμε. Μην φουρνίζετε σε θερμοκρασίες πάνω από 240 βαθμούς. Δεν είναι σωστό. Λοιπόν, η θερμοκρασία στο φούρνο μας είναι 240 βαθμούς και είμαστε έτοιμοι για φούρνισμα. Το βάζουμε τέρμα μέσα στο φούρνο και κλείνουμε την πόρτα. Και περιμένουμε. Θα χρειαστούμε 1 με 1,5 ώρα περίπου. Σε λίγο βγάζουμε. Ήρθε η ώρα. Επιτέλους. Επιτέλους, μην οδηγείς όμως, Κόψε. Πρέπει να κόψω από μένα. Γιατί δεν μας στάνει το. Πω, άπλωσε. Εξαιρετικό. Μοναδική γεύση. Εξαιρετική η γεύση του. Να μια άλλη χρήση της μπύρας. Με 2-3 υλικά. Και η πανσέτα πολύ καλή επιλογή. Η μπριζόλα φαντάζομαι πως θα είναι. Βάλε. Βάλε. Άντε στην υγεία μας. Στην υγεία μας. Στην υγεία σας, καλή μας φίλε. Στην υγεία σας, παιδιά. Και όταν έχεις και καλό δοσία. Έτσι. Εμείς θα συνεχίσουμε με την παρέα μας να το αποτελειώσουμε αυτό. Σε λίγο Θα αποτελειώσουμε το άλλο. θα αποτελειώσουμε και το άλλο. Μείνετε μαζί μας να δούμε και το επόμενο. Οι μπριζολίτσες μας είναι έτοιμες. Μας πήρε λίγος χρόνος παραπάνω, αλλά σιγομαγειρευτήκανε, πήραν ωραίο χρώμα και ήρθε η ώρα να τις δοκιμάσουμε και πώς να τον κρατήσω αυτόν τώρα. Τέλος. Που πρέπει να του πω Τι να μην πεις, δεν έχει πεις τίποτα. ότι πρέπει να τα αφήσουμε λιγάκι Τι να τα αφήσω. εκεί. 2 λεπτά. Πω. 6-7 λεπτά. Σε λίγο. Λοιπόν, ήρθε η ώρα. Επιτέλους. Θα το δοκιμάσουμε. Όπου έλειωσε. Πω.
Πολύ μαλακό γιατί έχει σιγομαγειρευτεί. Τι είναι αυτό? Φεύγει το κοκαλάκι του. Βλέπετε, έχει διαλυθεί. Δεν έμεινε ίχνος κρέας. Αυτό είναι. Έχει σπάσει το κολαγόνο. Έλειωσε που λέμε. Καλά, η γεύση είναι εξαιρετική. Απίθανη. Με 2-3 υλικά. Και με κυρίαρχο υλικό την πύρα. Τα πιπέρια έδωσαν φοβερό άρωμα. Φίλε Γιώργο, έσκησες. Γιώργη, πράγματα, Έλειωσε. Αργό μαγείρεμα για όλη τη γεύση. Έτσι. Συμφωνείς? Ναι. Τέλειο. Άντε, γεια μας. Άντε για μας. Στην υγεία σας, καλή μας φίλη. Γεια σας παιδιά. Καλό είναι να μείνει λίγο ζουμάκι. Κάνουμε και καμιά βούτα. Για τη βούτα, ναι.